Επειδή τα project αργούν, πολλοί λένε θα στείλουμε το αυτοκίνητο για KTL. Το γνωστό μας dipping να τελειώνουμε μια ώρα αρχίτερα. Μεγάλη προσοχή εδώ. Το KTL, το dipping, είναι η κορυφαία εργοστασιακή τεχνολογία, αλλά στα project έχει σοβαρούς περιορισμούς. Λόγω του κλωβού του Faraday και της ηλεκτρομαγνητικής συμπεριφοράς του υποστρώματος στο αυτοκίνητο, στις πολύ βαθιές και κλειστές ραφές, το υλικό δεν καταφέρει να χτίσει το απαιτούμενο φιλμ, το απαιτούμενο πάχος φιλμ, αφήνοντας έτσι την περιοχή υποπροστατευμένη. Επίσης, εάν δεν έχουν ανοιχτεί σωστές οπές διαφυγής, τα όξινα υγρά του καθαρισμού εγκλωβίζονται. Και τέλος και κυριότερο, άντε και έφερες βαμμένο και αρχίζεις να κολλάς, να ισιώνεις, θα κάψεις όλη την προστασία από παντού. Άρα, θα το ξαναστείλεις? Στείλτε αυτό το βίντεο σε όσους θεωρούν ότι το dipping είναι πανάκια, αγνοώντας εντελώς τη φυσική του κλωβού του Faraday.